Παραδοσιακός μουσακάς. Υλικά για τη σάλτσα κιμά. 1 κιλό κιμάς μοσχαρίσιος. 2 κρεμμύδια ξερά ψιλοκομμένα ή τριμμένα. 500 γραμμάρια ντομάτα τριμμένη στο τρίφτη. 1 γεμάτη κουταλιά της σούπας πελτές. 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη. 1 ξύλο κανέλας, 3-4 καρφάκια γαρίφαλο, 1 με 2 φύλλα πάφρης. 100 ml λευκό κρασί ή τσίπουρο. Ελαιόλαδο. Σε ευρύχωρη κατσαρόλα ρίχνουμε το ελαιόλαδο και το αφήνουμε να ζεσταθεί καλά. Ρίχνουμε τον κιμά. Με ξύλινη σπάτουλα σπάμε τον κιμά και τον μυρωδίζουμε καλά. Θέλουμε να μην έχει σβόλους και να πάρει αυτό το χαρακτηριστικό σταχτή χρώμα. Προσθέτουμε αλάτι και πιπέρι. Συνεχίζουμε να ροδίζουμε το κιμά μέχρι να χάσει τα υγρά του και να αρχίσει να ψήνεται. Προσθέτουμε το κρεμμύδι. Ανακατεύουμε διαρκώς. Ρίχνουμε τη δάφνη, το ξυλαράκι κανέλας και το γαρίφαλο. Προσθέτουμε τον πελτέ. Συνεχίζουμε να σοτάρουμε το μείγμα, ξύνοντας τον πάτο της κατσαρόλας με το ξύλινο κουτάλι. Σβήνουμε τον κιμά με το κρασί ή το τσίπουρο. Ανακατεύουμε καλά. Το ρόδισμα του κιμά χρειάζεται αρκετή ώρα, περίπου 20 λεπτά, για να έχει ωραία γεύση ο κιμάς και να μην μοιάζει με βραστός. Ρίχνουμε τη τριμμένη ντομάτα και τη ζάχαρη. Αφήνουμε το φαγητό να βράσει με κλειστό καπάκι μέχρι να μείνει με το λάδι του. Κλείνουμε τις μελιτζάνες και αφαιρούμε το κοτσάνι. Κόβουμε κατά μήκος τις μελιτζάνες σε φέτες πάχους μισού εκατοστού. Ανατίζουμε τις μελιτζάνες και τις αφήνουμε σε σουρωτήρι για 15 με 20 λεπτά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Εν τω μεταξύ, καθαρίζουμε τις πατάτες και τις κόβουμε σε φέτες. Τις απλώνουμε σε ένα ταψί που έχουμε στρώσει χαρτί ψησίματος. Τις αλατίζουμε και τις ραντίζουμε με ελαιόλαδο. Τις ψήνουμε στο γκριλ και από τις δύο πλευρές μέχρι να ροδίσουν. Τις ακουμπάμε σε ένα πιάτο. Ξεπλένουμε με τρεχούμενο νερό τις μελιτζάνες και τις σκουπίζουμε με χαρτί. Τις απλώνουμε και αυτές στο ταψί. Τις ραντίζουμε με ελαιόλαδο και τις ψήνουμε στο γκριλ. Υλικά για την μπεσαμέλ. 1200 ml φρέσκο γάλα, 120 γραμμάρια βούτυρο αγελάδας, 120 γραμμάρια αλεύρι ή corn flour. Σε μια κατσαρόλα ρίχνουμε το βούτυρο και όταν λιώσει προσθέτουμε τμηματικά το αλεύρι, ανακατεύοντας με ξύλινη κουτάλα. Αφήνουμε το μείγμα να ψηθεί για ελάχιστα λεπτά σε μέτρια φωτιά, μέχρι να αρχίσει να μυρίζει ελαφρά μυρωδιά ξηρού καρπού. Προσοχή, γιατί το μείγμα μπορεί εύκολα να καεί. Ανακατεύουμε διαρκώς και προσθέτουμε το γάλα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.
Όταν η κρέμα δέσει, προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι και μοσχοκάριδο. Εάν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε και λίγο τριμμένο τυρί για επιπλέον γεύση. Λαδώνουμε ελαφρά ένα πυρήμαχο σκεύος ή ταψί. Ρίχνουμε ελάχιστη τριμμένη φρυγανιά. Αρχικά απλώνουμε τις πατάτες. Από πάνω τοποθετούμε τις μισές μελιτζάνες κοντά-κοντά, χωρίς να αφήνουμε μεγάλα κενά. Απλώνουμε το κιμά. Αναδιάζουμε και τις υπόλοιπες μελιτζάνες πάνω από τον κιμά. Απλώνουμε την μπεσαμέλ σε όλη την επιφάνεια και την ισιώνουμε. Πασπαλίζουμε με λίγη τριμμένη φρυγανιά και ελαιόλαδο. Ψήνουμε το μουσακά στους 180 βαθμούς σε αντιστάσεις για 40 με 50 λεπτά. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.